Όπως η προσωπικότητά σου. Δεν μπορείς να την κρατήσεις ξύπνη. Η Άννα Παναγιωτοπούλου έβλεπα τον Κωστά τον Τζούρο που την είχε απέναντί του και δεν πίστευε και ο ίδιος στις ατάκες που έλεγε. Είχε ρέντα γενικώς. Δηλαδή έδινε τη μία τον ένα τίτλο. Τη μία απάντηση για τίτλο μετά την άλλη. Κοίτα να δεις, γενικώς είναι μια γυναίκα που μας έχει συνηθίσει σε ειλικρινείς και ωραίες συνεντεύξεις. Αλλά εγώ δεν θυμόμουν να έχει μιλήσει έτσι τόσο απαξιωτικά, αλλά με ψύχρεμο τρόπο για κάποιον συνάδελφό της. Δηλαδή ο τρόπος. Οποιοδήποτε εκτίθεται, ακόμα και εμείς, και ηθοποιοί και τραγουδιστές, έχει ανθρώπους που γουστάρουν πολύ και έχει ανθρώπους που δεν γουστάρουν καθόλου. Και μπορούμε να γίνουμε αντικείμενο κριτικής και σκληρής κριτικής. Απλά. Η κυρία Παναγιωτοπούλου δεν έχει πια λόγο να κάνει δημόσιες σχέσεις. Νομίζω ότι δεν έβγαινε και ποτέ δημόσιες σχέσεις. Δεν έβγαινε απλά. Τώρα τελευταία βγαίνει λίγο περισσότερο, μιλάει λίγο παραπάνω και είναι πολύ καυστική. Παιδιά, συγγνώμη, είναι πολύ καυστική. Είναι καυστική. Το να πεις, παιδιά, εμένα δεν μ' αρέσει ο Σεφερλής, αλλά είναι προσωπική άποψη. Άκου, υπάρχει ο τρόπος που λες κάτι. Μπορείς να πεις, παιδιά, εμένα δεν μου αρέσει ο Σεφερλής, δεν είναι του γούστου μου. Αλλά να πεις, είναι εντελώς τρίτης κατηγορίας ο Σεφερλής και με αυτό το ύφος. Για την άποψή της, για εκεί. Βρε, σεβαστή η άποψή της και δικαιούται να κρίνει και είναι μια πολύ μεγάλη ηθοποιός με καριέρα και χιλιόμετρα στο θεατρικό σανίδι, στο κινηματογράφο και στην τηλεόραση. Αλλά από εκεί και πέρα δεν μπορείς. Στην Ελλάδα, ότι όλοι μας αρέσουν, όλοι είναι καταπληκτικοί υπέροχοι. Αλλά ούτε Γεωργούλης της αρέσει. Έχει ξεπεραστεί εδώ και δεκαετίες. Υπάρχουν τα βατόμουρα, δηλαδή σου δίνουν και βραβείο ότι είσαι χάλιας. Και το δέχεσαι και λες και ευχαριστώ. Χαίρεσαι κιόλας. Δεν φταίει και στον τρόπο, συγγνώμη λίγο. Εγώ δεν διαφωνώ και είμαι άνθρωπος που ξέρεις πολύ καλά ότι αν και έχω αυτό το ρόλο θα πω και τη γνώμη μου και αυτό που δεν μ' αρέσει και είμαι υπέρ του να μην τα βρίσκεις όλα τέλεια και ροζ και υπέροχα και σε έναν ιδανικό κόσμο. Αλλά δεν είναι ο τρόπος που εκφράζεσαι για κάποιον. Δηλαδή αλλιώς να πω δεν μ' αρέσει ο Παπανότας, δεν είναι το στυλ μου και αλλιώς να πω έλα μου ωραίο Παπανότας, τρίτης κατηγορίας, μπας κλάς, ό,τι χειρότερο υπάρχει. Σκέφτηκε η γυναίκα ότι κάποιος θέλησε να βρει έναν κωμικό ηθοποιό και σκέφτηκε το Γεωργούλη και αυτό της προκάλεσε γέλιο. Τι να κάνουμε, αφού τη προκαλεί γέλιο. Και εκεί που λες, θα πει καλή κουβέντα για τον Γεωργούλη. Παίρνει και τον Γεωργούλη και λέει: είναι κωμικός ο Γεωργούλης. Πάει και ο Γεωργούλης, πάρ' τον κάτω. Δεν είπε όμως δεν είναι ηθοποιός. Είπε δεν είναι κωμικός. Διαρωτήθηκε. Τώρα ποιος θα τη απαντήσει αν ο Γεωργούλης είναι κωμικός ή όχι. Περιμένουμε την απάντηση. Ο Γεωργούλης είναι ο ίδιος με την παράσταση. Εγώ νομίζω ότι τις περισσότερες φορές εμείς εδώ πέρα στην Ελλάδα βάζουμε σαν κριτήριο κάποιον ηθοποιό, κάποιον καλλιτέχνη. Καλή ώρα που μιλούσαμε και πριν για καλλιτέχνες από τη συμπεριφορά του και γενικότερα από το χαρακτήρα του και δεν του κρίνουμε πολλές φορές από την επιτυχία που έχουν επαγγελματικά. Και μόνο ναι. Αυτό. Δηλαδή, πολλές φορές, ας πούμε, επειδή συμπαθείς κάποιον, θα πεις καλά λόγια και ας μην είναι τόσο καλός ηθοποιός. Όπως, ας πούμε, μπορεί κάποιος να είναι πολύ καλός ηθοποιός και να μην συμπεριφέρεται πολύ καλά στους ανθρώπους και αυτός όλους τους άλλους να βγάζει μια πολύ κακή γνώμη. Οπότε, αντίστοιχα, να λες ότι είναι, ας πούμε, γάμα κατηγορίας άνθρωπος, γάμα κατηγορίας καλλιτέχνης. Ίσως αυτό λίγο λοιπόν, να συμβεί. Γενικώς θεωρώ, όπως είχα σχολιάσει αντίστοιχα και για τη Χρυσούλα Διαβάτη πριν κάποια χρόνια. Δηλαδή, όταν είσαι μια πολύ μεγάλη ηθοποιός που έχεις διαγράψει μια λαμπρή πορεία στα πράγματα, όπως είναι η κυρία Παναγιωτοπούλου ή αντίστοιχα τότε που σχολιάζαμε την κυρία Διαβάτη. Πρώτον δικαιούσε διανόμιλης, αλλά δεν χρειάζεται εσύ που είσαι στην κορυφή να στεναχωρείς κάποιους άλλους και να εκφράζεσαι τόσο απαξιωτικά. Μπορείς να εκφράσεις την γνώμη σου και δεν να... πουν. Ξερά και ομά την αλήθεια, ποιο θα την πει. Ναι, αλλά άμα στεναχωρεί η αλήθεια, μπορεί λίγο να την. Θεωρώ ότι είναι να τη στρογγυλεύει, να το κάνει πιο ελαφρύ. Ρε, παιδιά. Τώρα που είπε για Χρυσούλα Διαβάτη, μπορούμε να πούμε ότι μετά τη Χρυσούλα Διαβάτη έχουμε και την κυρία Παναγιωτοπούλου που τα λέει έτσι έξω από τα δόντια. Μα αυτό σου λέω. Και όπω είναι στενάχωρο ηθοποιοί του Βεληνικού Παναγιωτοπούλου ή Διαβάτη να σχολιάζονται για το τι είπαν για το Ρουβάι, για το Σεφερλί, αλλά για όλα αυτά που έχουν κάνει. Νομίζω ότι δεν υπάρχει δηλαδή, λόγο για τόσο. Ο Πέτρος το έκανε αυτή την καταπληκτική πλάκα. Δεν έχει μάθει τι είπε για τον Τσίπρα, γι' αυτό τη στηρίζει. Πες το λίγο. Ναι.